Ακόμη και σήμερα το μυστήριο δεν έχει λυθεί. Καλώς ήρθατε στα Εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ο Βαγγέλης ήταν ένας άνθρωπος που δηλαδή δεν υπολόγιζε ώρες ούτε τίποτε. Μόνο ερχόταν να παίρνει από εμάς, από το σπίτι, ξέρω εγώ, 12 η ώρα το βράδυ και να μας έλεγε πάμε στα καμένα βούρλα για να πιούμε ένα καφέ. Φίλες και φίλοι, σήμερα ανοίγουμε ένα κεφάλαιο που παραμένει σφραγισμένο εδώ και 3 δεκαετίες. Μια υπόθεση τόσο μυστηριώδης που ακόμη και οι πιο έμπειροι ερευνητές έχουν απομείνει άναυδοι. Καλώς ορίσατε στο μυστήριο της εξαφάνισης του ζεύγους Δροσάκη. Μια υπόθεση που έχει στοιχιώσει την ελληνική κοινή γνώμη. Τι συνέβη εκείνο το μοιραίο βράδυ όταν ο Βαγγέλης και η Ανθή Δροσάκη αποφάσισαν να βγουν για δείπνο? Ποιο μυστήριο κρύβεται πίσω από την ξαφνική εξαφάνισή τους? Ελάτε μαζί μας καθώς ταξιδεύουμε μέσα από τις ανατροπές και τις υποθέσεις, αναζητώντας την αλήθεια που βρίσκεται στις σκιές. Από την αρχή όλα φαινόταν να είναι απλώς μια κανονική έξοδος. Ο καιρός ήταν άγριος, η κακοκαιρία επικρατούσε, μα το ζευγάρι αποφάσισε να κατευθυνθεί προς τον Πειραιά για να απολαύσει το φαγητό του. Μια συνήθεια που έκαναν συχνά τα Σαββατοκύριακα. Η ευκαιρία να χαλαρώσουν μακριά από τις επαγγελματικές τους υποχρεώσεις. Όμως εκείνη η βραδιά δεν έμελε να είναι σαν τις άλλες. 30 χρόνια αργότερα και ακόμη κανείς δεν γνωρίζει τι συνέβη πραγματικά. Το αυτοκίνητό τους, ένα Opel Corsa, εξαφανίστηκε επίσης, σαν να εξαϊλώθηκε μαζί με τους δύο ανθρώπους. Είναι δυνατόν να εξαφανιστούν άνθρωποι έτσι απλά και μαζί τους ένα ολόκληρο αυτοκίνητο? Αυτή η υπόθεση έχει αφήσει ανεξίτηλα ερωτηματικά. Οι θεωρίες που προκύπτουν είναι πολλές. Ήταν μια τραγική σύμπτωση ή μήπως κάτι πολύ πιο σκοτεινό συνέβη εκείνο το βράδυ? Θυμηθείτε την υπόθεση Γρεκού. Όπως και τότε μιλάμε για την εξαφάνιση ανθρώπων που βρέθηκαν θαμμένοι με το όχημά τους, κρυμμένοι από την ανθρώπινη ματιά, μέχρι που η αλήθεια χρόνια αργότερα αποκαλύφθηκε. Αλλά η εξαφάνιση του ζεύγους Δροσάκη παραμένει ένα άλυτο μυστήριο. Ας βουτήξουμε βαθύτερα σε αυτή την υπόθεση. Ας ακολουθήσουμε τα ίχνη τους. Το τελευταίο τους ταξίδι προς τον Πειραιά. Οι αναμνήσεις των φίλων και συγγενών, οι αμφιλεγόμενες μαρτυρίες, η ανυπομονησία της αλήθειας. Οι μάρτυρες, εκείνοι που είπαν πως είδαν το Opel Corsa του ζεύγους στην περιοχή του Ορομπού και μετά την απέσυραν. Λάθος εκτίμηση ή κάτι πιο ύποπτο? Η φαντασία τρέχει, οι πιθανότητες είναι αμέτρητες. Ήταν το ζευγάρι μάρτυρες σε κάτι που δεν έπρεπε να δουν? Ένα έγκλημα, μια παράνομη συναλλαγή? Μέσα σε αυτήν τη ζωφερή και ομιχλώδη ατμόσφαιρα οι αναζητήσεις κατέληξαν άκαρπες. Ο Κηφισός, ο οποίος εκείνη την ημέρα φούσκωσε από τη βροχή, ερευνήθηκε χωρίς αποτέλεσμα. Κανένα ίχνος του ζευγαριού, ούτε καν του αυτοκινήτου τους. Πολλές είναι υποθέσεις, αλλά και τα ερωτηματικά που παραμένουν αναπάντητα. Αν το ζευγάρι είχε κάποιο ατύχημα, θα έπρεπε να υπάρξουν ενδείξεις. Ένα αυτοκίνητο δεν εξαφανίζεται έτσι απλά, ακόμη και αν έχει καεί ή θαυτεί. Τι γίνεται όμως όταν όλα δείχνουν προς την κατεύθυνση μιας εγκληματικής ενέργειας? Ένα ζευγάρι που δεν είχε λόγο να εξαφανιστεί από μόνο του, χωρίς ενδείξεις οικειοθελούς εξαφάνισης. Αν μιλάμε για μια εγκληματική πράξη, γιατί στόχευσαν το ζευγάρι αυτό? Ποιοι θα είχαν κίνητρο να τους βλάψουν και γιατί η εξαφάνιση να είναι τόσο καλά οργανωμένη? Χωρίς το παραμικρό στοιχείο, χωρίς καμιά μαρτυρία που να οδηγεί σε μια σαφή κατεύθυνση. Αγαπητοί μας φίλοι, το κλειδί βρίσκεται στις λεπτομέρειες.
Οι λεπτομέρειες είναι αυτές που θα μπορούσαν να κάνουν τη διαφορά, να ξεκλειδώσουν τα μυστικά που κρύβονται βαθιά στο παρελθόν. Οι μάρτυρες που έκαναν λόγο για την εξαφάνιση του αυτοκινήτου του ζεύγους, λίγο μετά την εξαφάνισή του στην περιοχή του Οροπού, και οι αντιφάσεις στις μαρτυρίες τους αφήνουν μια σκιά αμφιβολίας για το αν αυτές οι πληροφορίες ήταν πραγματικά έγκυρες ή αν υπήρξαν υποβολημαίες. Ποιοι είναι αυτοί που θα είχαν τη δυνατότητα να οργανώσουν μια τέτοια εξαφάνιση? Οι ειδικοί αναφέρουν πως για να συμβεί μια εξαφάνιση τέτοιου τύπου θα πρέπει να υπάρχει πολύ καλή προετοιμασία και ίσως μια ομάδα ανθρώπων που θα εργάζεται συντονισμένα. Η εικόνα μιας συμμορίας ή μιας εγκληματικής οργάνωσης προβάλλει στην έρευνα. Κανείς όμως δεν ξέρει το κίνητρο. Ήταν το ζευγάρι στο λάθος μέρος τη λάθος στιγμή? Έγιναν μάρτυρες, ξαναλέμε, κάποιου συμβάντος που δεν έπρεπε να δουν? Είναι ξεκάθαρο πως μιλάμε για μια υπόθεση γεμάτη γρίφους. Το γεωγραφικό προφίλ της υπόθεσης, η διαδρομή του ζευγαριού, οι πιθανές περιοχές όπου μπορεί να βρέθηκαν, όλα αυτά είναι κομμάτια ενός παζλ που κανείς δεν κατάφερε ακόμη να συνδέσει. Κι αν, αγαπητοί φίλοι, το μυστικό βρίσκεται ακόμη εκεί έξω, περιμένοντας κάποιον να το ανακαλύψει, αν υπάρχει κάποιος που γνωρίζει την αλήθεια και είναι έτοιμος να την αποκαλύψει. 30 χρόνια έχουν περάσει, αλλά η ελπίδα για την αποκάλυψη της αλήθειας δεν έχει χαθεί. Η εγκληματολογία, η επιστήμη, οι τεχνικές έρευνας έχουν εξελιχθεί. Ίσως ήρθε η στιγμή να ξανανοίξουμε αυτό το κεφάλαιο και να φέρουμε στο φως ό,τι κρύβεται ακόμη στις σκιές. Γιατί η αλήθεια δεν εξαφανίζεται ποτέ. Κάπου κάποτε θα βγει στην επιφάνεια. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι κάποιος να μιλήσει, να ανοίξει το στόμα του και να φέρει την πολυπόθητη λύτρωση σε αυτή τη σκοτεινή ιστορία. Μείνετε μαζί μας καθώς οι αποκαλύψεις συνεχίζονται. Το μυστήριο του ζεύγους Δροσάκη δεν έχει πει την τελευταία του λέξη και ίσως αυτή η τελευταία λέξη να έρθει από κάποιον εκεί έξω που γνωρίζει την αλήθεια. Μια αλήθεια που όταν βγει στο φως θα αλλάξει όσα πιστεύαμε για αυτή τη μοιραία βραδιά. Καθώς εμβαθύνουμε περισσότερο σε αυτή την υπόθεση, ας δούμε αναλυτικά τις πιθανές θεωρίες που έχουν προκύψει. Πρώτη θεωρία. Ατύχημα. Είχε γίνει λόγος για το ενδεχόμενο να είχαν πέσει στον ποταμό Κηφισό, ειδικά λόγω της κακοκαιρίας που επικρατούσε εκείνη τη βραδιά. Ωστόσο, οι έρευνες που διεξήχθησαν δεν έφεραν κανένα αποτέλεσμα. Τα νερά του ποταμού φούσκωσαν, αλλά κανένα ίχνος του αυτοκινήτου ή του ζευγαριού δεν βρέθηκε. Αν μιλάμε για ατύχημα, γιατί τότε δεν υπάρχουν ίχνη? Η επιστήμη με τη βοήθεια της τεχνολογίας θα είχε ήδη αποκαλύψει οποιοδήποτε στοιχείο αν υπήρχε. Δεύτερη θεωρία, οικειοθελής εξαφάνιση. Θα μπορούσαν άραγε ο Βαγγέλης και η Ανθή να αποφάσισαν να εξαφανιστούν μόνοι τους? Οι αρχές και οι ειδικοί ψυχολόγοι έχουν εξετάσει αυτή την πιθανότητα, αλλά τα στοιχεία δείχνουν πως το ζευγάρι δεν είχε κανένα λόγο να το κάνει. Οικονομικά ήταν άνετοι. Η σχέση τους με το κοινωνικό κύκλο ήταν καλές, αλλά δεν υπήρξαν ενδείξεις για κάποια κρίση που να τους οθούσε σε μια τέτοια απόφαση. Η θεωρία της οικειοθελούς εξαφάνισης απορρίπτεται από τις αρχές ως εξαιρετικά πιθανή. Και τώρα ας προχωρήσουμε στην πιο σκοτεινή και ανησυχητική θεωρία, η εγκληματική ενέργεια. Αν το ζεύγος Δροσάκη έπεσε θύμα εγκληματικής πράξης, ποιοι θα μπορούσαν να είναι οι δράστες και ποιο το κίνητρό τους? Εδώ τα πράγματα γίνονται ακόμη πιο περίπλοκα. Ορισμένοι ερευνητές υποστηρίζουν πως το ζευγάρι πιθανόν να ήταν μάρτυρες σε μια παράνομη δραστηριότητα, κάτι που τους κατέστησε στόχο. Αυτή η θεωρία βασίζεται στο γεγονός ότι το ζευγάρι εξαφανίστηκε χωρίς να αφήσει κανένα ίχνος, κάτι που απαιτεί πολύ καλά οργανωμένο σχέδιο και ίσως συνεργούς. Ας φανταστούμε την κατάσταση. Ένα ζευγάρι που επιστρέφει από το δείπνο, μια λάθος στροφή που τους οδηγεί σε μια περιοχή όπου γίνεται κάτι παράνομο, ίσως μια ανταλλαγή, ίσως μια συνάντηση που δεν έπρεπε να δουν.
ξαφνικά βρίσκονται στη λάθος πλευρά της ιστορίας. Οι δράστες, για να προστατεύσουν τον εαυτό τους, παίρνουν την απόφαση να τους κάνουν να εξαφανιστούν. Ένα καλά οργανωμένο σχέδιο που περιλαμβάνει την απόκρυψη όχι μόνο των ίδιων των θυμάτων, αλλά και του αυτοκινήτου τους, έτσι ώστε να μην αφήσουν κανένα ίχνος πίσω τους. Αλλά για να γίνει κάτι τέτοιο χρειάζεται βοήθεια. Χρειάζεται σχέδιο. Και ίσως εδώ εμπλέκονται και άλλοι. Άτομα που γνώριζαν την περιοχή, που είχαν την εμπειρία να οργανώσουν μια τέτοια εξαφάνιση. Η θεωρία της εμπλοκής συμμορίας ή εγκληματικής οργάνωσης φαίνεται να έχει βάση. Οι εγκληματικές οργανώσεις λειτουργούν με πειθαρχία, με σχέδιο και κυρίως με σιωπή. Κανείς δεν μιλάει. Η υπόθεση του Ζεύγου Δροσάκη ίσως ήταν ένα τέτοιο περιστατικό. Ένα περιστατικό που οργανώθηκε τόσο καλά που ακόμη και σήμερα παραμένει ανεξιχνίαστο. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι οι μάρτυρες. Οι μάρτυρες είναι το κλειδί σε κάθε υπόθεση. Όμως στην υπόθεση αυτή οι μάρτυρες που εμφανίστηκαν ήταν λίγοι και οι μαρτυρίες τους συχνά αντιφατικές. Θυμηθείτε τον ηλεκτρολόγο αυτοκινήτων που ανέφερε πως είδε το Opel Corsa του ζευγαριού στην περιοχή του Οροπού. Αργότερα αυτή η μαρτυρία αποσύρθηκε, με το μάρτυρα να ισχυρίζεται πως έκανε λάθος. Τι ήταν όμως αυτό που τον έκανε να αλλάξει την κατάθεσή του? Ήταν απλά ένα λάθος ή υπήρχε κάποια πίεση από εξωτερικούς παράγοντες? Και το ζευγάρι της ταβέρνας που επίσης ανέφερε πως είδε το ζευγάρι γιατί απέσυρε τη μαρτυρία του. Αυτές οι αντιφάσεις μας οδηγούν σε περισσότερες υποψίες. Υπάρχει κάτι που δεν υπόθηκε? Κάποιος που γνώριζε περισσότερα αλλά φοβήθηκε να μιλήσει? Ίσως η αλήθεια να βρίσκεται στις σκιές και οι άνθρωποι που τη γνωρίζουν να μην είναι έτοιμοι να την αποκαλύψουν. Όμως, όπως είπαμε, η αλήθεια πάντα βρίσκει τον τρόπο να βγει στην επιφάνεια. Η υπόθεση του Ζεύγους Δροσάκη δεν είναι απλώς μια υπόθεση εξαφάνισης. Είναι ένα μυστήριο γεμάτο γρίφους, σκοτεινές σκιές και ανεξιχνίαστα στοιχεία. Είναι μια υπενθύμηση πως ακόμη και σήμερα υπάρχουν πράγματα που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε, πράγματα που μας διαφεύγουν. Όμως δεν πρέπει να σταματήσουμε να ψάχνουμε. Η δικαιοσύνη, η αλήθεια είναι αξίες που πρέπει να υπερασπιζόμαστε και κάθε μυστήριο, όσο σκοτεινό κι αν είναι, αξίζει να φωτιστεί. Θα συνεχίσουμε να ακολουθούμε αυτή την υπόθεση, να αναζητούμε τις απαντήσεις και να φέρνουμε στο φως ό,τι βρίσκεται κρυμμένο. Γιατί το μυστήριο του Ζεύγους Δροσάκη δεν έχει τελειώσει. Και ίσως η αλήθεια να είναι πιο κοντά από ό,τι φανταζόμαστε. Μείνετε μαζί μας γιατί η έρευνα συνεχίζεται και οι αποκαλύψεις είναι μπροστά μας.